τηλεόραση. Μετά από τον ανεγισμό διακήρυξη για δικαιώματα. Κόμματα πάγινε πάνω προσφυγές στα τόπεδα. Ακόμα κοιμούνται στα χώματα. Δολοφόνοι και γυναίκες που είναι το κράτος όταν το χρειάζονται. Θα και πουθενά βοήθεια θα κάνουν τη σπάση και πιάσετε. Γίνεται νέα παιδιά να μάθουν να πήρουν όλο μάθουν να μην τρέχουν τα φωνή το μυστήριο. Ψάχνουν ειδικούς και αμύθικους μέσα στο σώμα ξεκινάνε το κύριο. Το κράτος δεν είναι οι δρόμοι, δεν είναι τα νοσοκομεία του. Είναι η φροντίδα της ιδιοκτησίας, είναι πρώτη στο συμφία του. Έχει πάρει τα ταμεία του, παίρνουν μετά από τα μία του. Όταν έκρυζονται μερικοί, σε κάθε φορά που καβούμε στη φάνε, ανακαλύπτουν την Αμερική. Όπου σου πούνε να πας, πατρεωτάς, κανονικό που είναι χτυπάς. Δεν θέλουν να κουτάς, το γέρο να πας, κάποιοι δεν υπάρχει. Ανεργία και να φτιάξουνε κλίμα, μα δεν θα μπορέσεις τα χίλια σου τρίμια να δέσεις με πάτσες. Και μακρόν να πέσεις. Κλοπιές, απ' τις αρχές, τσέπες στοχές. Του πέταγια φασιστές λιτοκλοπές. Στις ταραχές και στις φωτιές. Αυτό το σύνταγμα μιλάμε κλοπιές. Απ' τις αρχές, τσέπες στοχές. Του πέταγια φασιστές λιτοκλοπές.